και με κάποιες σκέψεις και που προχωρούν το θέμα, οι γονείς έχουν δικαιώματα. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ, οφείλω να πω ότι έχω μεγάλη χαρά που σήμερα, έστω αυτή την ευκαιρία, μπορούμε να ειδωθούμε. Δεν σας κρύβω ότι ο Άγιος μας πάθει το γίνει, αλλά ο καθένας είναι και ο καθένας εξωτός. Την τελευταία πενταετία, ίσως θα το έχετε δει, και με τη μάλιστα θα κάνω και παράδειγμα, ο Πάπης να μιλάω και να γράφω σε κοινωνικά δίκτυα ενημέρωσης. Και αυτό γιατί είμαστε σε μια εποχή που ο καθένας έχει διαμορφωμένες απόψεις για όλα τα θέματα και είναι πολύ δύσκολο, μερικές φορές και αδύνατο, να ακουστεί μια άποψη ασυνείδηστη που απαιτεί προσπάθεια και αλλαγή τρόπου ζωής και κυρίως αλλαγή σκέψης. Αναλογίζομαι λοιπόν και την ηλικία μου πλέον στους αξιόλογους και σε άλλα τα πολλά χρόνια. Σκέφτηκα ότι είναι πιο εφικτό να αφήσω τους πολλούς λόγους και να ασχοληθώ περισσότερο με την προσωπική μου μετάνοια και την προετοιμασία μου για την απολογία ενώπιον του φοβερού εκείνου κριτηρίου που όλοι θα περάσουμε για να δώσουμε λόγο στο δεδομένο μας. Αναλαμβάνω λοιπόν τη ζωή μου και δείχνει ένα χρέος. Ένα χρέος και μια ευθύνη που μου ανέφερε ο Άγιος Γέροντας Πορφύριος του Καστοκαλυβίτης. Σε κάποια συνομιλία μας, ενώ συζητούσαμε για διάφορα θέματα, ξαφνικά στράφηκε και μου λέει: Νέφος, να οργανωθείτε εσείς οι γονείς και να διεκδικήσετε τα δικαιώματά σας. Πότε θα κινηθείτε, πότε θα σας δέσουν. Είχα θεωρήσει ότι ξεπλήρωσα αυτή την περίοδο του Γέροντα, γιατί αυτό το γεγονός το ανέφερα σε πολλές περιπτώσεις και σε ιδιωτικές εκκλήσεις και σε ομιλίες που είχα κάνει στο παρελθόν. Πλην όμως τον τελευταίο καιρό συνέβησαν ανεξαρτητά γεγονότα που μου έδειξαν ότι αυτή η τελευταία ώρα για να ακουστεί και να υλοποιηθεί σε ευρύτερη έκταση από πολλούς γονείς η εντολή του Γέροντα. Η εντολή του να οργανωθείτε εσείς οι γονείς και να διεκδικήσετε τα δικαιώματά σας. Πότε θα οργανωθείτε, όταν σας δέσουν. Αυτή ήταν η λέξη του Γέροντα. Αυτός είναι ο λόγος που θέλησε σήμερα να κάνω στην ομιλία. Για να κατανοήσουμε την ανησυχία του Αγίου Γέροντα, αλλά και όσο εξηγώ να εξηγήσω στην αγάπη σας, πρέπει να κάνουμε κάποιες προκαταρκτικές διαπιστώσεις. Οι σχέσεις γονέων και παιδιών κανονίζονται σήμερα από ένα νομοθετικό πλαίσιο που δεν εξαρτάται μόνο από το ελληνικό κράτος. Η Ελλάδα υπάγεται σε ένα κοσμικό μοντέλο κρατικής οργάνωσης και διοίκησης που είναι απόλυτα ταυτισμένο με τις αξίες, τις υπαγορεύσεις και τις πρακτικές που κανονίζονται έξωθεν και εκφράζουν το σημερινό μετανεωτερικό δυτικό πολιτισμό. Δεν είναι δηλαδή οι σχέσεις γονέων και παιδιών όπως αυτές που όριζε η ελληνική νομοθεσία για την ελληνική οικογένεια πριν 50 ή 80 χρόνια όπως τη συζητήσαμε. Ανήκουμε πλέον στη Δύση, όπως έλεγε επανειλημμένα κάποιος μεγάλος πολιτικός στο παρελθόν, που θυμάστε, αυτός που μας έβαλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ανήκουμε στη Δύση. Αυτός όμως ο κόσμος, τον οποίο καλός ή κακός ανήκουμε, έχει ένα κύριο χαρακτηριστικό. Ποιο είναι αυτό? Είναι η υποκρισία. Όπως το η ιδεολογία του δυτικού κόσμου είναι η υποκρισία και το ψέμα. Ο Ανατολίτης, ο Οθωμανός, ας πούμε, ο κατακτητής, μας έλεγε: θέλω το παιδί σου να το κάνει γέννητσα μου. Δεν το έπρεπε. Ο Ευρωπαίος δεν μας λέει: δώστε μου όλα τα παιδιά σας να τα μορφώσουν.
μίτσαρους, αντίχριστους και εχθρούς των γονέων τους. Ο Ανατολίτης στείνει την κρεβάδα και κρεμάει αυτό που θεωρεί ότι είναι ένοχος σύμφωνα με τα δικά του μέτρα. Ο δυτικός κατακτητής όμως υπόσχεται ελευθερία και εθνική και προσωπική και δεν κρεμάει κανένας, αλλά δίνει τη σκηνή για να δοκιμαστεί ο καθένας μόνος του. Αυτή η υποκριτική τακτική, που είναι πιο αποτελεσματική και πιο αόρατη, έχει επιβληθεί στις νομοθετικές διευθύνσεις που αφορούν την ελληνική οικογένεια τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτά θα δούμε στη συνέχεια. Και πέρα στο θέμα μας για τα δικαιώματα των γονέων, ένα παράδειγμα πολύ πρόσφατο πέρυσι. Ένα παιδάκι μεγαλώνει με πολύ αγάπη των νεαρών γονέων. Θυλάζει από την μανούλα του πλέον του έτους, αλλά έτυχε να αρρωστήσει. Και η παιδεία τους του συνέστησε να πάνε στο νοσοκομείο για να βεβαιωθούν ότι δεν έχει μια σοβαρή ασθένεια. Στο νοσοκομείο των παιδών, η αντιμετώπιση είναι εντελώς απαράδεκτη. Και γι' αυτό οι γονείς ζήτησαν να τους επιτρέψουν, να τους επιστρέψουν, να πάρουν το παιδί και να φύγουν, μια και δεν βρήκαν για μια σοβαρή ασθένεια. Μια νοσηλεύτρια όμως θεώρησε ότι προσβλήθηκε με τον τρόπο που τους μίλησαν και απείλησε ότι δεν τους αφήνει να φύγουν. Και παρόλο που είπαν να υπογράψουν με δική μας ευθύνη να φύγουν, τους είπα όχι, δεν θα σας αφήσουν να φύγουν. Τι έκανε οι γονείς? Το συμφέρον του παιδιού είναι να συμμορφωθούν με τον νόμο. Προτίμησαν να πάρουν το παιδί τους και να πάνε σε ένα ιδιωτικό μεγάλο νοσοκομείο. Ξέρετε ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Κινήθηκαν αντίον τους δύο εισαγγελείς. Αστυνομία με κατοίκον σήμα ζήτησαν να σκεφτούν οι γονείς και να πάνε στο χώρο. Σχηματίστηκε σε βάρος τους φάκελους και τελικά με μια κοινωνική λειτουργός μπαινοβγαίνει στο σπίτι τους μήνες τώρα και συνεχίζει να πηγαίνει και τους θα ξαναπάει για να προσέξει στην κοινωνική λειτουργός αν το παιδί τους έχει καλή αγωγή, αν έκανε διαβόλιο, αν πήγε γάλα, αν ο πατέρας παίρνει αρκετά χρήματα ώστε να μπορεί να στηρίσει την οικογένεια. Καταλαβαίνετε πώς πλέον ένα ξένο μάτι, το οποίο έχει αναστατώσει την οικογένεια, είναι μέσα στην οικογένεια. Και αυτό θεωρείται ότι είναι προς το συμφέρον του παιδιού. Όλα αυτά με μια καλυμμένη πάντοτε απειλή. Θα σας πάρω το παιδί, αν δεν είστε κατάλληλοι γονείς. Δηλαδή, συνεργάσιμοι, αυτό σημαίνει κατάλληλοι. Συνεργάσιμοι και σύμφωνα με τις απαιτήσεις της υπηρεσίας του νόμου. Και ξέρετε ότι είναι η καταλληλότητα. Μια εισαγγελέας, η οποία για να έχει την άμυνα που ξέρει στο δικαστικό σώμα, πρέπει να έχει πολύ σκληρή δουλειά, να έχει την εξέλιξη που έχει, προτιμάει να κάνει δουλειά. Ενδεχομένως, σκοτώνει κάποια παιδιά με τις εκδόσεις. Και η κοινωνική λειτουργός, μια που παιδί από το δεκάλεπτο ποτέ στα αγκαλιά της παιδί, πάει και ελέγχει τώρα τους γονείς. Η μανούλα η καμένη είναι στη γωνία, κατηγορούμενη. Παρόλο που 9 μήνες σήκωσε το βάρος της εγκυμοσύνης, ξενύχτησε μήνες πολλούς πάνω στη μήνα του μωρού, θυσίασε το σώμα της στο θυλασμό και όλα τα υπόλοιπα που γνωρίζουμε. Εδώ είναι η κατάσταση στην Εκκλησία. Δεν λέει ότι το κάθε παιδί που γεννιέται δεν είναι στην οικογένειά του στο κράτος και με τέτοιες δορυφορικονίες αφαιρεί από τους γονείς το δικαίωμα να ενεργούν σύμφωνα με το μετρικό αίσθημα. Όλα τα έγκυρα όντα μεγαλώνουν τα τέκνα τους σύμφωνα με το αίσθημα του Αγίου Θεού. Γιατί στον άνθρωπο απαγορεύεται. Ένα άλλο παράδειγμα επίσης πρόσωπο. Έγινε καταγγελία από ανώνυμο. Προσέξτε από ανώνυμο. Ότι κάποιος πατέρας έδωσε ένα χριστούγεννο σε ένα από το παιδί του μέσα σε ένα κατάστημα κάποιες επαρχιακές πόλεις. Αμέσως πάλι, τέλει. Εισαγγελίες, αστυνομίες, κοινωνική λειτουργία. Με μια ανώνυμη καταγγελία. Καταλαβαίνετε, θα το πούμε πιο λαϊκά, μια ρουφιανιά. Η κοινωνική λειτουργία διαθέτουν μεγάλη ευγένεια και που πηγαίνουν στα σπίτια για να ελέγξουν. Αλλά και με πολύ υποκρισία. Ρωτούν για τα πιο λεπτά θέματα.
μέχρι και εργατοκάμαρα των οικονόμων των γονέων για τις σχέσεις τους με τα παιδευτικά, για τα οικονομικά τους, το βγάζεις, το βγάζεις και όλα τα υπόλοιπα. Και όλα αυτά γράφονται και κοινοποιούνται και θα μαθαίνουν πολλά σε εκλογείς, δικαστές, κοινωνική λειτουργή κλπ. Και μιλάμε μετά, εδώ είναι η μεγάλη πλησία του κράτους, για ευαίσθητα δεδομένα. Φυλάμε ευαίσθητα δεδομένα. Καημένη κοινωνία. Εδώ θα έχουμε και μια παρένθεση και για ενημέρωση του άνθρωπου του Βέγκου. Το θέμα των ανωνύμων καταγγελιών συνεχώς διευρύνεται σε όλους τους τομείς στην Ελλάδα. Στα οικογενειακά θέματα, στα φορολογικά, στα κοινωνικά, δηλαδή δέχεται το κράτος ανώνυμες καταγγελίες. Από το οποιοδήποτε. Δεν εξετάζεται αν αυτός έχει πάθει, κάτι προηγούμενο, αν είναι ψέμα, τίποτα. Έτσι προωθείται μέσω του νόμου μια ανευθυνότητα των πολιτών. Κάτι που δεν συνάδει με την αληθινή δημοκρατία, κατά την οποία οι πολίτες είναι υπεύθυνα άτομα και υπόλογοι των πράξεων τους και των λόγων τους. Καταλαβαίνετε ότι αν αυτό το πράγμα γενικευθεί, είμαστε ζούπερ. Πάμε να είμαστε μια δημοκρατία και ένα κράτος νόμου και τάξεως. Μια άλλη ιστορία, την οποία την άκουσα δεν είναι έτσι. Αλλά την πέρα πολύ αξιοσιαστικό κόσμο. Μια μανούλα ολιγογράμματη έκλαιγε γιατί της πήραν με εντολή εισαγγελέως τα 5 παιδιά και τα βάλουν σε ίδρυμα. Τα βάλουν στο ίδρυμα να φροντίσουν αντί της δικής της αγκαλιάς, μητέρας κατά επάγγελμα. Ξέρετε ποιος ήταν ο λόγος? Ότι ο πατέρας ήταν τυμπέλης και δεν είχε δουλειά. Αντί το κράτος να βοηθήσει οικονομικά αυτά τα παιδιά να βοηθήσει τα παιδιά της, της πήρε τα παιδιά της, όπως της αγρότης δηλαδή, την άφησε κατά τη αγκαλιά, δίθεν για το καλό του παιδιών. Αυτή είναι η ηθική μας υποφάνεια. Και τώρα θα το δούμε μαζί ένα άλλο παράδειγμα της ευτελισμού οικογένειας που το γνωρίζουμε περισσότεροι σχεδόν όλοι και την παρουσιάστηκε στην τηλεόραση στο ίντερνετ όταν ψηφίστηκε εκείνος ο σοδομικός νόμος στη Βουλή που υπήρξε μια έντονη αντίδραση. Θυμάστε τότε ότι υπήρξε μια έντονη αντίδραση από την πλειοψηφία του ελληνικού λαού για αυτό το νόμο το σοδομικό και από την Εκκλησία που υπήρξε αντίδραση, κυρίως και η Εκκλησία που υπήρξε σχολεία αντίδραση τότε. Η αντίδραση σε αυτή την πάπλη κατακραυγή, σε αντίδραση στην πάπλη κατακραυγή από το κράτος, το οποίο βέβαια δεν φαίνεται, πάλι άλλους και μπροστά, παρουσιάστηκε την περίπτωση ενός καθολικού ανθρώπου, το ονόμασαν παλαιοχριστιανό, τα μνημεία. Και στοχοποιήθηκε, όχι γιατί έκανε κανένα έγκλημα, αλλά γιατί την αφέλεια ότι μπορούσε να σώσει την οικογένειά του από τον πόλεμο που δέχεται από την μεταξική κοινωνία με τον δικό του τρόπο που σκεφτόταν αυτός. Αυτό ήταν το έγκλημά του εκεί. Προσπαθούσε με δικό του τρόπο να λύσει το θέμα αυτό, να προστατεύσει την οικογένειά του. Στο πρόσωπό του, είδατε και η συγκυρία τότε η γυναική παρουσίαση, το ξέραμε, το παρουσίασαν τότε. Στο πρόσωπό του πολεμήθηκε η ηθική του χριστιανισμού ότι είναι ένα απειχρωμένο μέγεθος αυτοί οι οποίοι υποστηρίζουν αυτές τις απόψεις. Δεν είναι ο μοντέρνος χριστιανισμός, είναι ο αρχαίος χριστιανισμός. Αλλά ακόμα και το δικαίωμα των γονέων να προστατεύουν τα παιδιά τους. Με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, έτσι ώστε αυτόν που υπαγορεύει το κράτος. Οι κρατικές διρεκτίβες και τα επιστημονικά πρωτόκολλα που έχει θεσπίσει το κράτος. Σε αυτόν τον τυραννικό και αυθαίρετο παρεμβατισμό του κράτους στην οικογένεια, φυσικούς πρόθυμους, αλλά και άλλα αμοιβόμενους υπηρέτες, έχει κρατική εξουσία τα κανάλια της τηλεόρασης και γενικά την ηλεκτρονική πληροφόρηση. Έτσι, πολύ συχνά βλέπουμε μέσα από τα 10 εκατομμύρια των Ελλήνων μια οριακή περίπτωση ενός ασυνείδητου πατέρα ή παρουσιαζόμενος ασυνείδητου, ή δεν υπάρχουν καλύτερα που λέγονται, να προβάλλεται με έναν απαράδεκτο τρόπο σκαλοπροθετικό, έτσι ώστε να φοβηθούν όλοι οι γονείς και να μην θέλουν να κάνουν κάτι που θα τον εγκρίνει και το εγκρίνει του κράτους. Να δημιουργηθεί
ιδεολογία. Και δημιουργούν το φόβο του εισαγγελέα, της ποινικής δίωξης και κυρίως το μεγαλύτερο φόβο την απώλεια του παιδιού. Εδώ να κάνουμε μια παρένθεση, ενώ το κράτος στηρίζεται ότι δύο ποινές έχει, με δύο ποινές βλέπει το ποινικό δίκαιο, δηλαδή με τη χρηματική ποινή και τη φυλάκιση, τιμωρία του ότι τα παιδιά δεν είναι ποινή. Η μεγαλύτερη ποινή. Όλος προκειμένου να πεθάνει, να χάσει όλα τα λεφτά, να μην χάσει το παιδί. Είναι ποινή, αλλά είναι συγκεκριμένη ποινή. Τα σχολεία γέμισαν από τους ψυχολόγους δίθεν για στήριξη των παιδιών, στην ουσία όμως η κατασκόπηση των οικογενειών. Σας φαίνεται λίγο βαρύ αυτό, αλλά αν το δείτε στην πράξη θα δείτε ότι δεν είναι καθόλου βαρύ, έτσι γίνεται. Ποιος γονιός θα τολμήσει να μαλώσει το παιδί του ή να του δώσει ένα σοφρονιστικό άδεισμα, όταν την άλλη μέρα ο ψυχολόγος θα μου λάβει καθηκοντία αρισταστού σε βάρος της οικογένειας. Στη συνέχεια, σε ελληνική λειτουργική και όλα τα οποία που ξέρετε, από σύμβουλοι του νέου, ιστορίες όλες. Το κράτος ζητάει συμμόρφωση με την ποινή. Όταν του βάλει την ποινή, ζητάει συμμόρφωση. Τι είναι η ποινή? Η ποινή είναι ένα κακό, το οποίο δεν είναι το κράτος να το αισθανθεί αυτός που έσφερε ως κακό και να μην το ξανακάνει και να γίνει παράδειγμα και τους άλλους να μην κάνουν το ίδιο λάθος. Γιατί στα πλαίσια της ευθύνης του γονιός να μην έχει δυνατότητα να κάνει? Γιατί να μην έχει το ίδιο δικαίωμα που έχει το κράτος στα πλαίσια της οικογένειας του για παραπτώματα που κάνουν τα παιδιά? Πώς θα καταλάβει ο νέος άνθρωπος το παιδί ότι υπάρχουν όρια κοινωνικά αν δεν γνωρίσει την ποινή μέσα στο σπίτι με τον σοφρονισμό? Περιμένουμε να κάνει και σοβαρά εγκλήματα, να κάνει τις σοβαρές παραβάσεις και να έρθει το κράτος μόνο για να τιμωρήσει. Όχι το κράτος μετά να τιμωρήσει με ασφαλότερο. Τώρα άκουσα ότι στην Αυστραλία από 10 χρονών δεν μπορεί να φυλακίζουν τα παιδιά που κάνουν παράνομες πράξεις. Θα πω και κάτι το οποίο θα φανεί ότι είναι πραγματικό. Γιορτάσαμε πριν μερικές μέρες το μεγάλο γεγονός, τη νίκη του ελληνικού στρατού στην αυτοκρατορία την Ιταλική. Ένα μικρό έθνος νίκησε μια αυτοκρατορία. Γιατί τότε ο λαός μας είχε δύναμη ψυχική, είχε πείσει στον Θεό, είχε αγάπη στην πατρίδα και έγινε αυτό το μεγάλο έπος του 22 Οκτωβρίου του 1940, το μεγάλο όχι, το οποίο το τιμούμε, το ξάπουμε, το γιορτάζουμε, κάνουμε παρελάσεις, όλα αυτά τα παιδιά που πολέμησαν, πώς μεγάλωσαν? Με τη Βέρεια και τη Ρολή. Σαν το ίδιο, με τη Βέρεια και τη Ρολή, αλλά ήταν ένας που δεν ήταν όπως σημερινός. Ξέρετε, θέλουμε να πάμε το παιδάκι στο πάρτι, νερώνται και θυμώνται που το χτυπάμε. Αυτό ήταν η παιδαγωγία, η τιμωρία. Άκουγε ο πατέρας από το δάσκαλο το παιδί είναι άντρας που δεν προσέχει. Το παιδί του γείτονα, αν ξέρεις το παιδί σου έκανε αυτό το πράγμα, από το πέρα. Οπότε συγκεντρώνει γενικά. Συγκεντρώνει μια ευτυχία και αυτή την τιμωρία το έδαινε. Συμμορφωμάτων το παιδί. Τέτοιοι ήταν, αυτοί ήταν οι ήρωες του Σάββατου. Όσο και αν θέλουμε να το παραδεχθούμε, αυτοί ήταν οι ήρωες. Ήξερε ένα άνθρωπο τότε με παιδαγωγό και με δραστηριότητα και με τη τιμωρία. Σήμερα το κράτος δεν θέλει ανθρώπους να είναι ομαλαίοι ψυχικά. Να σας πω και κάτι. Εμένα με σήκωσε η δασκάλα, να φτάσω εγώ τα παιδιά και μια ερευνή που δώσει 45 χιλιές. Αυτό εμένα μου έδωσε δύναμη. Αν σήμερα δηλαδή μπορώ μια προσωπικότητα, ας πούμε, οφείλεται και σε αυτό το γεγονός. Ότι μου έδωσε μια όθηση να αγωνιστώ. Και αυτό ήταν σε όλα τα παιδιά τότε. Σήμερα όμως το κράτος δεν θέλει θέμα. Θέλει τους ανθρώπους αδύνατους. Θέλει να τρέχουν στον ψυχολόγο κάθε μέρα, να τους κάνει κάποια ψυχολογική υποστήριξη και αν δεν περνάει η ψυχολογική υποστήριξη, να πίνουν τα φάρμακα και το περνάει. Αυτό και για να είναι διαχειρίσιμο. Κάτι θέλει να θέλουν τους ανθρώπους να είναι διαχειρίσιμο. Τους άλλους δεν θέλουν γερόντες. Δεν θέλουν μετά τους ανθρώπους. Διερωτώ με πώς ένα σοφρονιστικό χαστούκι που έδωσε με αγάπη ένας πατέρας στο παιδί
και που στο κάτω-κάτω της γραφής δεν του υπέφερε καμιά σωματική κάπωση. Δεν του άφησε κάτι. Σε αυτή την περίπτωση, πώς κινητοποιούνται τόσοι εισαγγελείς για να ασχοληθούμε με αυτή την περίπτωση και να τιμωρήσουν τον πατέρα, να τον ελέγξουν, να τον παρακολουθήσουν κλπ. Και δεν ευαισθητοποιείται ένας εισαγγελέας να εξετάσει τα νοσοκομεία εκείνα από την περίοδο της πανδημίας, δεν βγήκε ένας ζωντανός από το νοσοκομείο. Παραδείγματος χάρη, το αρνείο του νοσοκομείου, τι ένας ζωντανός. Ένας εισαγγελέας δεν μπορούσε να ασχοληθεί. Είχαμε θανάτους, εδώ που είχαμε σπίτι. Η υποκρισία του κόσμου που ζούμε, αυτή μόνο μπορεί να δώσει απάντηση σε αυτό που θέλουμε τώρα. Ένα άλλο μεγάλο θέμα που η κρατική εξουσία ασκεί κατά τόπο αυθαίρετα και καταπιστικός γονείς είναι η ιατρική φροντίδα των παιδιών. Το κράτος έχει πλέον ιατρικά πρωτόκολλα, έτσι το λένε, και βάσει αυτών κρίνει το συμφέρον του παιδιού. Αν το πρωτόκολλο ίσως αν το παιδί μας ενδιαφέρει, ξανά είναι το τέλειο πρωτόκολλο, αλλά για την εφαρμόσει το πρωτόκολλο, ας το λέμε, είναι μέσα στο πρόγραμμα. Λοιπόν, ο γονέας όμως δεν είναι και σε αυτό, αλλά αναζητά το αληθινό συμφέρον του παιδιού και απευθύνεται σε γιατρούς που έχουν εξειδικευμένες γνώσεις. Παρακολουθεί το διαδίκτυο, ρωτάει, μελετάει και έχει τη δυνατότητα να κρίνει καλύτερα το συμφέρον του παιδιού. Έτσι, σήμερα πολλοί γονείς δεν δέχονται αδιάκριτα όλα τα εμβόλια τα οποία μας λανσάρουν φαρμακευτικές εταιρείες. Το συζητούν, το εξετάζουν, μερικά εμβόλια θέλουν να τα αποφύγουν. Και αυτό είναι επιστημονική άποψη. Σε επιστήμονες, γιατρούς στηρίζονται, σε μεγάλους επιστήμονες γιατρούς στηρίζονται αυτές οι απόψεις των γονέων. Δυστυχώς και σε αυτό το θέμα η πολιτική εξουσία είναι αντίθετα από την επιστήμη. Βέβαια, η πολιτική βούληση είναι αντίθετα από την επιστήμη. Δεν μπορεί να πάει το παιδί στο σχολείο με όλες τις άσχημες συνέπειες που αυτό συνεπάγεται, αν δεν υποταχθεί σε αυτόν τον επιστημονικό νόμο. Να κάνει δηλαδή όλα τα εμβόλια που μπορεί το κράτος. Τα οποία θα έχει επιλέξει η πολιτική εξουσία βάσει, όπως είπαμε, πρωτοκόλλου. Ακόμα και αν όμως δίνει το δικαίωμα στον γονέα, αυτός να κρίνει τι ιατρικές επεμβάσεις θα κάνει στο παιδί του. Σε αυτές ακόμα τις περιπτώσεις που ο ίδιος τον νόμο δίνει στο δικαίωμα, βέβαια, άλλος νόμος που πέφτει. Θα έχετε πληροφορηθεί βέβαια ότι το τελευταίο καιρό, το τελευταίο διάστημα, έχουμε πολλές παραδοτικές συμπεριφορές, ακόμα και κλιματικές ενέργειες από νεαρά άτομα. Η παραδοτική συμπεριφορά των εφήβων, αλλά και των μικροτέρων παιδιών, έχει αυξηθεί διαδραματικά το τελευταίο καιρό. Ακόμα έχουμε και πολλές αυτοκτονίες νέων, για τις οποίες πρόσωπα του χαμόγελου των παιδιών που θεωρείται ότι ήταν υπεύθυνο, με μια πατροφιλική ανακοίνωση, απάλλαξε τον εαυτό του από κάθε θέα. Δεν το δείτε, ίσως. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή την προκρούσια κλίνη που έχει τοποθετήσει το κράτος, για όλα φταίνε οι γονείς. Είπε μάλιστα ο αξιότιμος κ. Πρωθυπουργός ότι θα κάνει πιο άσχημες για τους γονείς. Είναι όμως έτσι, μόνο που πιστεύω, μήπως κάποιοι άλλοι θέλουν περισσότερο τους γονείς. Κάποτε τα σχολεία είχαν σαν κύριο καθήκον την ηθική διάβαση των αυτών, σύμφωνα με την χριστιανική ηθική. Σε τέτοια σχολεία είναι μεγαλώσαμε. Με προσευχή, εκκλησιασμό, ηθική διδασκαλία στα μαθήματα και στο πρόγραμμα του σχολείου. Στα πλαίσια αυτής της αγωγής, μέχρι τις αρχές αυτού του αιώνα, οι ιερείς κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα πήγαιναν στα σχολεία και εξομολογούσαν τους μαθητές. Εμείς το είχαμε ζήσει εδώ, τα πρώτα χρόνια που είμαστε. Ξέρετε πόσες περιπτώσεις παιδιών που είχαν αυτοκτονικές τάσεις έσωσαν αυτοί οι ιερείς, ή πόσα παιδιά μετά την εξομολόγηση οδηγήθηκαν από την παρανομία στην νομιμότητα. Δυστυχώς, η τότε υπουργός παιδείας, η Μαρία Τελιανάκου του Τσίκου, ο Θεός δεν έχει ανθρωπμένη, δεν μετά του πλέον, αυτός κρίνει,
σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές εντολές, απαγόρευσε στους Έλληνες να μπαίνουν στα σχολεία και να εξομολογούν και τους αντικατέστησε με τους ψυχολόγους. Σήμερα απολαμβάνουμε τους καρπούς των επιλογών μας. Γιατί όποιος παίρνει ανέμους, περίπου θύελες τους. Φταίνουν λοιπόν οι γονείς. Καταρχήν, σύμφωνα με τον νόμο, κανένας γονέας δεν έχει δικαίωμα να μην παραδώσει το παιδί του στα κρατικά σχολεία από την ηλιακή ακόμα ηλικία πλέον. Δεν μπορεί να πει: κρατάω το παιδί μου στο σπίτι και του διαθέτω δάσκαλο για μόσους, όταν γινόταν παλιά και δεν γίνεται. Σε πολλά κρατικά, στην Αμερική γίνεται, στην Ιαπωνία γίνεται, δηλαδή να γίνει με κατοίκον διδασκαλία των παιδιών. Στην Ελλάδα και στην Ευρώπη δεν γίνεται αυτό. Αν νομίζετε λοιπόν, αν νομίζει κάποιος γονιός να κάνει κάτι τέτοιο, όχι μόνο την γονία θα έχει, όχι μόνο το διασυμό θα βρει από τα καλοπληρωμένα πολιτικά κανάλια, αλλά και λυμμένη να του πάρουν το υπολείτημα έχει το παιδί. Ρωτώ, αυτό δεν είναι ένα ελληνικό παιδομάζωμα? Το παιδί λοιπόν πριν αρχίσει να πάει να μιλάει, πάει στο σχολείο, θα μείνει όλη την ημέρα εκεί, σύμφωνα με το διαφημιζόμενο προείπιο του σχολείου, και όλη την αγωγή του παιδιού την αναλαμβάνει το Υπουργείο Παιδείας και τα προγράμματά του και τα όργανα του. Ο δάσκαλος έχει διοριστεί μόνο βάσει γνώσεων, χωρίς να μελετηθεί το είδος του. Οι ψυχολόγοι και διάφοροι άλλοι ευκαιριακοί μόνιμοι βοηθοί του διδακτικού προσωπικού θα δουν στο παιδί την αγωγή που αυτοί νομίζουν από την τρυφερή ηλικία. Σκοπός του σχολείου είναι η γνώση. Κάθε μορφή γνώση, ακόμα και η διδακτική για το παιδί γνώση, θεωρείται γνώση που πρέπει να πάρει το παιδί. Έτσι είναι σήμερα. Ποιος γονιός έχει τη δυνατότητα να ελέγξει τι βίντεο βλέπει το παιδί στο σχολείο από το δάσκαλο ή να παρέμβει στο τι διδάσκεται το παιδί στο σχολείο? Σχεδόν κανείς. Πριν μερικά χρόνια, δεν μιλάμε για γενικά, συγκεκριμένα γεγονότα. Πριν μερικά χρόνια, στο σχολείο εδώ της γειτονιάς μας, στο γυμνάσιο της γειτονιάς μας, έδειχνε μια καθηγήτρια ένα βίντεο στα παιδιά, δείχνει για να μάθουν αγγλικά. Ξέρετε τι πρέπει να το βίντεο? Τη ζωή των τζιχαντιστών του Ισλαμικού κράτους. Ευτυχώς δεν ήταν δύο παιδιά δικά μας εδώ που ήταν πιο πεγγελμένα. Εμείς είπαν τι είναι αυτά, τι μου το απαντημένα. Τι είναι αυτά, δεν θα έχουμε σχεδόν, τι σταμάτησε. Προπαγάνδα, για να πάνε τζιχαντιστές να πάνε στο κόσμο κάτω. Τους λόγους, μια όμορφη ζωή, άνθρωποι ηθικοί, άνθρωποι που σέβονται τον Θεό, τέτοιο. Έτσι λοιπόν, κάθε δημότικο θα πάρει όλη την αγωγή του σχολείου και δυστυχώς θα το προηγούμενο κοντά σε αυτό το κινητό και θα πάρει την αγωγή. Και στο σπίτι θα πάει μόνο για να φάει, να κοιμηθεί και μετά να χωρίσει. Αν ο γονιός τολμήσει να πει κάτι, να κάνει μια σύσταση, μια παρατήρηση, τότε ποιος είδε το Θεό και το βοηθήσει. Ξέρετε πώς γίνεται. Γιατί το σχολείο δεν διδάσκει την υπακοή στους γονείς, αλλά τα ασία και δικαιώματα. Είμαστε στην εποχή του δικαιωματισμού. Όλοι του λένε: α, σε καταφέρει, α, πρέπει να πεις, α, εσύ δεν, α, οι γονείς μου ήταν άλλες. Αυτά το μαθαίνω. Και έρχομαι τώρα στο κρίσιμο ερώτημα. Όταν ένα παιδί αρχίσει την παραγωγή συμπεριφορά, γιατί πρέπει ο αξιότιμος κ. Συγγελίας να συνταγούν τους γονείς? Στην Αμερική, σε παρόμοιες περιπτώσεις, οι πόλοι είναι διδάσκαλοι. Το Υπουργείο Παιδείας, με τις πράξεις και τις παραλήψεις του, με τα σχολικά προγράμματα που εξαποστέλει, δεν είναι και αυτό υπεύθυνο. Οι δάσκαλοι, οι ψυχολόγοι και οι υπόλοιποι που κάνουν παιδί όλη την ημέρα στα χέρια τους, δεν γίνονται. Τι τους δίδαξαν? Μόνο δικαιώματα? Αλλά και όλη η νομοθετική και εκτελεστική εξουσία αυτού του κράτους δεν έχει συμβάλει με τις άφθοχες νομοθετικές ρυθμίσεις σε μια λαθασμένη αγωγή στους πολίτες? Ο νόμος είναι παιδαγωγός. Όταν λέει το κράτος και αυτό επιτρέπεται και αυτό απογορεύεται, κάνει μια παιδαγωγική. Όταν λοιπόν το κράτος συμπεριφορές οι οποίες είναι απαράδεκτες σύμφωνα με την ηθική, την οποία
ξέρουμε ότι η ηθική του Ευαγγελίου είναι η πραγματική μας. Είναι αντίθετη. Δεν εξωθούμε τα παιδιά στο να κάνουμε όλες αυτές τις ενέργειες που μετά θέλουμε να τις αμαρτήσουμε και τις θεωρούμε ότι δεν είναι σωστές. Έτσι λοιπόν και ο νόμος παίζει ρόλο μεγάλο στη διαμόρφωση των αξιών της κοινωνίας. Ας μην προχωρήσουμε τώρα και στις ευθύνες που έχουμε εμείς κατώτερα και ανώτερα εκκλητικοί, γιατί εμείς κοιτάμε τις τελετές, τα βρέστη τελετές, την αγροτολογία, κάνουμε και έναν άνθρωπο, τα λέμε όλα εύκολα και καλά, την αγροτολογία και δεν κοιτάζουμε να θεραπεύσουμε την ώρα όπως παλιότερα ήταν οι παλιότεροι εκκλητικοί, οι οποίες ήταν θεραπεία των ανθρώπων και αισθηνόταν μερικές φορές και δυσάρεστα. Μεγάλη συζήτηση γίνεται τον τελευταίο καιρό ότι το ελληνικό έθνος καταραίει δημογραφικά, γιατί δεν γίνονται παιδιά. Είναι αλήθεια ότι οι νέοι αποφεύγουν να κάνουν οικογένειες και να γίνουν γονείς. Παρουσιάζεται τόσο σπουδαίο το θέμα αυτό, που κάθε ευκαιρία, και γίνονται άφθονα κροκοδίλια δάκρυα από επίσημα πρόσωπα, έτσι ώστε να δημιουργείται η εντύπωση ότι να θέλουμε να λύσουμε το θέμα, αλλά δεν μπορούμε ακόμα να το λύσουμε. Και πρέπει κάτι να κάνουμε και θα πρέπει να το λύσουμε σιγά σιγά. Μέχρι και ο πολίς Έλλον μας ασχολήθηκε με το δημογραφικό της Ελλάδας. Το είδατε μέχρι εκεί αυτές τις στιγμές. Σε αυτούς τους μεγάλους, τα μεγάλα αυτά πρόσωπα. Μεγάλους περίπτωση. Λοιπόν, σας διαβεβαιώνω με επίγνωση ότι κανείς δεν ενδιαφέρεται πραγματικά για να λύσει το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδας. Και αυτό σας το λέω όχι έτσι επιπόλαια, αλλά από πρώτο χέρι. Τη δεκαετία του 1990 με το 2000 υπήρξε μέρος της πιο σημαντικές προσπάθειες για την επίλυση του δημογραφικού. Ήμουν μέρος της πιο σημαντικής επιστημονικής εταιρείας για το θέμα, της εταιρείας δημογραφικών μελετών, μιας επιστημονικής εταιρείας που είχε σχέση με τη Eurostat. Παράλληλα, με τον τότε αρχιεπίσκοπο της Ελλάδος, τον κύριο Σεραφείμ, ένα μεγαλοδοτικό του Βαρσαμάκη και άλλα δύο επίσημα πρόσωπα, είχαμε συστήσει ένα ίδρυμα δημογραφικών μελετών. Ακριβώς γι' αυτό λόγω να βοηθήσουμε το δημογραφικό της Ελλάδας. Ήμουν στο Διοικητικό Συμβούλιο αυτού του οργάνου. Ακόμα διατέλεσα τότε και γραμματέας αυτάς της Ομοσπονδίας Πολυτεχνικών Ελλάδος. Με αυτές τις ιδιότητες επισκεφθήκαμε πρωθυπουργούς, υπουργούς και αρχηγούς όλων των κομμάτων. Και συζητήσαμε το θέμα του δημογραφικού. Συμπέρασμα. Όλοι ήταν πρόθυμοι να δώσουν βοηθήματα, τελικά οικονομικά δράγματα, κυρίως για τους πολιτικούς σκοπούς που καταλαβαίνετε. Και δεν είχαν καμία διάθεση να λύσουν πολιτικά το θέμα. Όπως γνωρίζετε, όλοι όσοι έχουν ασχοληθεί με αυτό το συγκεκριμένο θέμα, και τώρα τελευταία υπάρχει πολλά στοιχεία, σε όσα κράτη δώσαν οικονομικές ενισχύσεις για να λύσουν το θέμα, μπορεί να κάνουν μια πολιτική καλή για το λαό, αλλά δεν το έλυσε το θέμα. Δεν αυξήθηκε με τον πληθυσμό δίνοντας οικονομικές ενισχύσεις και βοηθήματα, οικονομικά ανταλλάγματα. Πουθενά σε κανένα κράτος, σε όλα τα κράτη που δεν μας κάνουν. Δεν γίνεται δηλαδή να δώσεις λεφτά και να πάρεις παιδιά και να γίνουν παιδιά. Οποιοδήποτε άλλο τρόπο που θα μπορούσε να λύσει το θέμα, δεν το δέχεται το πολιτικό κράτος που δεν το δέχεται. Και θα σας πω ένα γεγονός που για μένα θα απόδειξε ότι το κράτος δεν θέλει πραγματικά να λύσει το θέμα. Θυμάμαι ένα υπουργό εσωτερικών που καλή του ώρα είναι υπέροχη στην Παναγία του. Ήταν κάποιος τρόπος που ξεκίνησαν την ιδιωτική τηλεόραση. Είχαμε πάει να συζητήσουμε αυτό το θέμα και του είχα πει τότε. Κύριε Υπουργέ, εκτός από τα χρήματα ως κοινωνικό κράτος οφείλεται στις πολυτεχνικές οικογένειες, αν θέλετε την επίλυση του δημογραφικού, υπάρχει ένας τρόπος. Να δώσετε εντολή στην κρατική τηλεόραση, να κάνει ένα σύριο και να παρουσιάσει τη ζωή, τις χαρές και το μεγαλείο της πολιτικής οικογένειας. Σαν να τον κτύπησε έργο.
πετάχτηκε πάνω και μου λέει: όχι, αυτό δεν γίνεται. Τι λεφτά θέλετε, πέστε μου πόσα λεφτά θέλετε. Δεν έκανε. Τώρα αυτή είναι η τέχνη. Δεν θέλουμε να μιλήσει την ώρα. Όταν ήρθε όμως η ώρα, να δείτε πώς άνθρωποι στέλνουν στα γραμματάρια, όταν ήρθε η ώρα για να καταξιωθούν στην ελληνική κοινωνία οι ΛΟΑΤΚΙ, αυτή η ομάδα που ξέρουμε, όλα τα κρατικά κανάλια, και όχι μόνο τα κρατικά, αλλά και τα κρατικοδίαιτα και χρηματοδοτούμενα από το κρατικό προβληματισμό και κρατικά κανάλια, γέμισαν προπαγανδιστικά Σύρια. Στην οικογένεια έγιναν τα Σύρια. Αυτούς έγιναν παντού Σύρια. Μόνο Σύρια. Τέτοιες κυκλοφορούν και συνεχίζουν. Σύρια, σαν τον Άγιο Παΐσιο, κόπηκαν παρά τη μεγάλη θέση που είχαν. Σταμάτησαν από το το ξέρουμε όλοι. Ποιος ήταν ο λόγος, ποιος ήταν ο μοναδικός λόγος, μήπως η ελληνική οικογένεια ξαναβρει τη χαμένη της ταυτότητα. Αυτός ήταν ο λόγος. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ξέρετε, αμέσως μετά, άρον, ένα βάσιμο Σύριο της Δεκάρας ήρθε να θυσιονίσει την ορθόδοξη ηθική και να αφαιρέσει ό,τι καλό ακούστηκε σε αυτόν τον τόπο από αυτή την καλή προσπάθεια που έχει γίνει με την προβολή της ζωής του Παναγίου Παΐσιου. Μετά, όπως ακριβώς αναφέραμε για τον τρόπο με τον οποίο το κράτος αντιμετωπίζει τους μονείς, είναι προφανές ότι κανένας σωστά σκεπτόμενος άνθρωπος δεν θα πει στην ταλαιπωρία να γίνει γονιός, να βασανιστεί, να ξενυχτήσει, να χαλάσει τη ζωή του, να καταστροφεί οικονομικά για να δώσει ένα παιδί που θα κάνει το κράτος, θα κάνει το κράτος που θέλει, μόνο και μόνο για να γίνει στο δημογραφικό. Είναι γεγονός που αφορολογούμενο ότι μόνο οι χριστιανοί μπορούν να κάνουν παιδιά στην Ελλάδα. Και αυτό γιατί πιστεύω ότι δεν θέλει ο Θεού και ελπίζουν στην προστασία του. Και πάντα δεν είναι βέβαιο στο ξέρει. Έχοντας όλα αυτά κατά νου, κατάλαβα καλά γιατί ο Άγιος Πορφύριος μέλος του Ελληνικού να συστήσει στους γονείς να αγοραφούν. Πρέπει λοιπόν οι γονείς που πιστεύουν στην οικογένεια με τη μορφή που είχε η οικογένεια κατά τη διάρκεια τόσων αιώνων και ιδίως του γένους μας, με αυτόν τον τρόπο να αγοραφούν, να κάνουν ενώσεις προσώπων, σωματεία και ό,τι άλλο είδους ένωση νομίζετε και να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους. Σε κάθε πόλη και μια οργάνωση γονέων. Αν θέλουν, ας βάλουν στη σφραγίδα τους και στο εικόνα του Αγίου Γέροντα Πορφυρίου προκειμένου να έχουν την αναλογία του και την μισή του. Να συνδεθούν με νομικούς και να μελετήσουν λεπτομερώς τα δικαιώματα που τους δίνει το ισχύον σύστημα δικαίου, το ελληνικό, το ευρωπαϊκό και το διεθνές. Να κάνουν παρεμβάσεις στην νομοθετική και εκπαιδευτική εξουσία και διαδιορθώσεις των νόμων. Να κινηθούν προς όλες τις κατευθύνσεις για να σωθεί η ελληνική οικογένεια. Πολλοί ισχυρίζονται ότι χρειάζεται μια επανάσταση για να αλλάξει η Ελλάδα προς το καλύτερο και να βρει το σωστό βηματισμό της. Αυτό πέρα είναι λάθος για τους εξής λόγους. Πρώτον, γιατί καμιά επανάσταση δεν έχει την ευλογία του Θεού. Κάθε εξουσία είναι από τον Θεό και πρέπει να εορτασσόμεθα εφόσον δεν προσκούει στον νόμο του Θεού, εφόσον δεν μας ζητάει παράνομο πράγμα. Και δεύτερον, οι άποψεις που έχουμε είναι οι πιο κατάλληλοι για την δική μας πνευματική κατάσταση. Αυτό είναι νόμος. Θα δώσουμε οι άποψεις και θα κάνουμε τη στρατηγική γραφή. Όπως είσαστε, τέλος όλους. Όταν οι άνθρωποι αναζητούσαν με πάθος τον Θεό και μαρτυρούσαν στο όνομα του μάρτυρες ή έφυγαν στην έρημο για να ζήσουν με αγιότητα, τότε ο Θεός ανέλεξε έναν Μέγα και Άγιο Κωνσταντίνο. Ας μην καθαρίζουμε λοιπόν τους άρχοντες μας, όταν μαθαίνουμε προφανή ψέμα, μην πετάμε τα πράγματα στην τηλεόραση, γιατί το κάνουμε και αυτό από το θυμό τους. Αλλά να σκεφτόμαστε ότι οι αμαρτίες μας είναι αυτές που προκάλεσαν αυτή την κατάσταση. Πόσο ταιριάζει στη σημερινή εποχή και στη δική μας κατάσταση αυτή η προσευχή των τριών πέδρων που εκεί στη Βαβυλώνια η παρουσία, όταν τους βάλουν στο καμίνι, προσεύχονται και έλεγαν: είσαι ευλογημένος, Κύριε και Θεέ του Πατέρα μας, γιατί είσαι δίκαιος σε όλα εκείνα τα οποία έκανες για μας. Όλα τα έργα σου είναι αληθινά. Μες στο καμίνι ήταν κατάλαβα αυτά.
δρόμοι σου που μας έδωσες και η επιλογή να ακολουθήσουμε είναι ευθύς και ασφαλής. Όλοι σε αποφάσεις ορθές. Γιατί εμείς, διότι με ακρίβεια και με δικαία κρίση έφερες όλα αυτά εναντίον μας εξαιτίας των αμαρτιών μας. Διότι εμείς αμαρτήσαμε, παραδίκαμε τον νόμο σου και απομακρυνθήκαμε από σένα. Αμαρτήσαμε σε όλα. Δεν υπάρχουν στις εντολές σου. Δεν φυλάξαμε. Δεν πράττουμε σύμφωνα με εκείνα τα οποία εσύ μας έχεις διατάξει για να ζήσουμε ευτυχείς και ασφαλείς. Γι' αυτό όλα αυτά, για όλα όσα εσύ έφερες εναντίον μας, όλα όσα έφερες στην πορεία μας, τα έκανες με δίκη και αληθινή κρίση. Μας παρέδωκες σε χείλες παρανόμων εχθρών. Έτσι που παραδοσιακά ήταν μόνοι αποστατών, μισήτατο, πολύ μισήτατο, και βασιλιάδιο και μοχθηρό, και πιο μοχθηρό από όλους τους βασιλείς της γης. Τώρα, Κύριε, δεν έχουμε τη δύναμη να ανοίγουμε το στόμα μας σε σένα. Ντροπή έχουμε γίνει οι δούλοι σου, σε όλους τους ανθρώπους, αλλά σε παρακαλούμε για το Άγιο και Φιλάθο του όνομά σου, μην μας παραδώσεις σε πλήρη εξαφάνιση. Σε παρακαλούμε θερμά Δέσποτα, γιατί εμείς γίναμε λιγότεροι και λιγότεροι από ό,τι έθετε. Εξαιτίας των αμαρτιών μας, είμαστε σήμερα όλοι ξεφτισμένοι και άσχημοι. Δηλαδή ένα μεγάλο προσωπικό μας, πώς έχει γίνει ένα άσχημο ποτέ. Στην εποχή μας δεν υπάρχει ούτε άρχοντας ούτε προφήτης. Οι άλλοι αυτοί που είχαν τελειώσαν σήμερα, τουλάχιστον να γυρίσουν τους τέτοιους θέλω να μας καθοδηγήσουν. Ας προσφερθεί ως θυσία ενώπιόν σου η δική μας ψυχή. Γιατί και τώρα ακόμα προσπαθούμε να τους οδεύσουμε όλοι μας στην καρδιά. Σε σεβόμαστε και αναζητούμε με κόμμα το πρόσωπό σου. Μη μας πιάσεις, Κύριε, αλλά δείξει και στην περίπτωση στάση αυτή απέναντι μας στην ηλικιά σου και το πλήθος του ελέου σου. Σύμφωνα με τα αναλύθια της φωνοτά σου έργα, που εσύ που έχεις πράξει στην προστασία του λαού σου, γλίτωσέ μας και σήμερα και δώσε έτσι το όνομά σου. Αδροπιαστούν όλοι εκείνοι που φέρνουν σκληρά και διαπράττουν κακότητες στους δούλους σου. Αδροπιαστούν και ας απολυθούν ανήπαντοι και ανήσυχοι για να δίνουν τους δύναμη. Ας τηρεί η δύναμη τους και ας μάθουν ότι εσύ μόνος ο Εθνός Κύριος και Θεός έδωσε τους όλους την οικουμένη. Αυτά πρέπει να λέμε όταν βλέπουμε τους άρχοντες να κάνουμε αυτά που κάνουμε. Να παίρνουμε πάνω μας την ευθύνη όπως πήραν αυτοί τις πέρες και μετά από αυτούς βέβαια, η θυσία τους έγινε η αλλαγή, η άλλαξη, η κατάσταση. Ας αποκτήσουμε λοιπόν το σεβασμό στον νόμο του Θεού που έδειξαν αυτοί τις πέρες στην Βαβυλώνα και τότε θα δούμε θαύματα και η πίστη θα συνεχίσει. Αγαπητοί μου, κανένας πόπλος για τον Χριστό και για τον νόμο του δεν πάει χαμένος. Αγωνιστείτε για το δικαίωμα των γονέων να μπορούν να δίνουν μια υγιή, αγιοπνευματική, χριστιανική ανατροφή στα παιδιά τους. Αγωνιστείτε να ξαναέχουμε άλλες οικογένειες, από τις οποίες θα βγαίνουν άλλοι προφίλοι, άλλοι άνθρωποι, άλλοι παΐσιοι. Μη φοβάστε τον πειρατικό κατακλυσμό που έχει παρασχεθεί όλη την οικουμένη στο ψέμα και στη διαφορά. Το μέλλον μας ανήκει. Ανήκει σε αυτή την ορθόδοξη παράδοση που φυτρώνει και αναπτύσσεται μυστικά σε κάποιες κρυφές πλαγιές αγιασμένων τόπων. Δεν τα λέμε αυτά για να αποκτήσουμε έναν ανυπόστατο ενθουσιασμό ή μια αισθητική καταξίωση. Το λένε ήδη πριν από εμάς οι γεωπολιτικοί αναλυτές που ερμηνεύουν τα γεγονότα και τις συνέπειες των γεγονότων. Λένε ότι εδώ υπάρχει ένα μυστικό που μπορεί να αλλάξει την οικουμένη. Αυτοί το λένε με μυστικά δεδομένα. Δεν λένε ούτε θεολογίες, ούτε ψυχοφέρνημα από τον λόγο. Οι σιδερένοι φθόνοι που ετοιμάζουμε ή τα φωνικά τρόπο, ή τα τάγκς, είτε τα άλλα όπλα και τις βόμβες, όλα αυτά μπορούν να χρηστευτούν από δύο ορθόδοξα χέρια ψωμένα με πίστη στο Θεό. Η ορθόδοξη πίστη, η ιερή και κυρίως η ορθόδοξη ανθρωπολογία, δηλαδή πώς είναι ο άνθρωπος, έχει όλες εκείνες τις εναλλακτικές για την προστασία του ανθρώπου
από την τεχνολογική έκρηξη της εποχής μας. Εμείς, μόνο οι Ορθόδοξοι, κατά μοναδικότητα λόγω του Θεού, γιατί δεν είναι να το παραιτηθούμε, στον κόσμο αυτό δεν φοβόμαστε την τεχνητή νοημοσύνη, την κλιματική κρίση, τους εξωγήινους. Ξέρουμε ότι η δύναμη της προσευχής αλλάζει τις αποφάσεις ακόμα και του ίδιου του Αγίου Θεού. Ακόμα και τις αποφάσεις που θα τις αλλάξουμε με την προσευχή. Και θα είναι όπως λέει ο προφητικός λόγος στο βιβλίο των Παριμνών, όποιος καθαρίσει την καρδιά του από τα πάθη, γίνεται και διορατικός και προορατικός. Μπορεί να βλέπει τα παρελθόντα και τα μέλλον να προβλέπει. Έτσι λοιπόν, αφού πληρώσουμε με πολλές θυσίες και πόρους τις αμαρτίες μας, θα έρθει η δικαίωση και η δόξα και το μεγαλείο της Ορθοδοξίας. Θα πλημμυρίσει ο κόσμος από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Καμία επιστήμη αυτού του κόσμου δεν μπορεί να επιταχθεί στην αγιότητα. Μεγάλη απόδειξη ο Άγιος Πορφύριος. Αν και αγράμματος, δυστυχώς τότε δεν είναι αυτή η νόμη να κάνουν στο σχολείο, αν και αγράμματα λοιπόν δίδασκε τους αστρονόμους και τα βράδια σώματα δεν είχαν αυτή ανακαλύψει. Τους γιατρούς και κρυφά νοσήματα που δεν μπορούσαν να διαγνώσουν. Μίλησε πρώτος για την εμβριακή ψυχολογία, την ψυχολογία του εμβρίου, και μετά για τη ψυχολογία και άρχισαν να κάνουν μελέτες. Και έγιναν ειδικοί προεπιστήμονες. Μπορούσε με την προσευχή του να μπερδέψει ακόμα και τις τηλεφωνικές γραμμές και να ενημερώσει κάποιον να ακούσει ένα στο τηλεφώνο για τον κίνδυνο και τι του ετοιμάζουν, τι κακό του ετοιμάζουν κάτι. Έτσι ώστε να προσφυλαχθεί. Σου κάνει και τέτοια πράγματα. Άλλες κυβερνήσεις, εγώ εμάθηνα. Κάποια κυβέρνηση που την άλλαξαν τις προσευχές του, γιατί έβλεπε ότι αν παραμείνει η προηγούμενη κυβέρνηση θα έκανε πόλεμο. Για να μην εκτός του από πόλεμο να έχει την κυβέρνηση. Μόνο τις προσευχές του. Τίποτα άλλο. Ούτε πολιτικούς ήξερε, ούτε τηλέφωνα έκανε, μόνο τις προσευχές. Και έστειλε τηλεφωνικά μηνύματα ακόμα και μετά την κίνηση σε έφερους, τους χαζούς. Ποια τεχνολογία μπορεί να επιταχθεί στις προσευχές των φίλων του Θεού, που είναι οι Άγιοι μας. Με τις Άγιες ευχές του Αγίου Πορφυρίου και όλων των Αγίων, εξαιρέτως δε της Κυρίας ημών Θεοτόκου, να ξαναγίνουν οι ελληνικές οικογένειες, φυτόρια, Αγίων και Ιερών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε για να ακούσετε αυτές τις φτωχικές μου σκέψεις, που ό,τι παρέθησα θα τους συμπληρώσουν να μην κάνουν τελειωμό. Ο Χριστός και ο νόμος του να είναι πάντα φωτισμός σε όλους μας. Και έχετε ίσως κάποιες σκέψεις που δημιουργήθηκαν, θα τις εκφράσετε με απορίες, με ερωτήσεις, για να μας πείτε και κάτι παραπάνω από το λάθος. Και σε όλες τις το χέρι, κάτι με μικρόφωνο. Πάτερ, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ πρόσφατα έγινε μια κίνηση από κυρίως γονείς, από όσο πληροφόρησα ή αντιλήφθηκα εγώ, όσον αφορά το μάθημα της ιστορίας και αυτό που είχε λεχθεί ως προς το γράψιμό του για το συνοστισμό στο λιμάνι της Μύρνης. Εν τούτης όμως, όλη αυτή η προσπάθεια η οποία, από όσο ξέρω εγώ, πήγε στο κενό. Θα ήθελα λίγο καθοδήγηση ως προς το πώς θα μπορούσαμε να οργανωθούμε καλύτερα σαν γονείς και όχι αυτό απλώς να κινήσουμε κάτι. Ευχαριστώ. Εγώ θα το δώσω και μου άκουσα. Και τα ελληνικά θέματα είμαστε που γίνανε να αντιμετωπίσουμε. Εμείς όμως πρέπει να μιλήσουμε περισσότερο για τα σχετικά θέματα. Τι είπε ο Χριστός. Είπε να μείνει στην τελεία στην αφήτη. Τι κάνει φύγει. Όταν θα φτιάξει το κεφάλι του του λάθος. Το κεφάλι μας είναι η πίστη. Αν κρατήσουμε την πίστη. Γιατί όλα αυτό το πράγμα είναι στην πίστη. Στη διαφορά πίστη. Αν δεν είμαστε ορθόδοξοι, δεν είμαστε μουσουλμάνοι.
έκανε τις ζωές τους. Είδατε στην κάθε Ιταλία. Χάθηκε η πίστη, χάθηκε η κλάση τους. Χάθηκε όλη η ελληνική γλώσσα, η πολιτική, όλος ο πολιτισμός της Ιταλίας. Γιατί χάθηκε η πίστη. Πώς είχε το πάνω. Ενώ αντίθετα στην Μικρά Ασία, δεν χάθηκε η εθνική υπόσταση της αυτοκρατορίας, αλλά ήταν μια αυτοκρατορία και σήμερα. Και ακόμα. Και παρόλο που τώρα είναι δημοσιονομικό κράτος, ακόμα υπάρχουν. Εκεί οι Γρήγοροι, οι Ορθόδοξοι, που κάποιες εκκλησίες δεν θα δώσουν. Και αυτό λοιπόν, να κοιτάξουμε ένα μονοπολικό Ορθόδοξα χριστιανικά, να είναι μορφή και άγιοι για να μπορέσουμε να δικαιώσουμε να γίνουμε μεγάλοι. Πρόσφατα είναι ένα περιστατικό για έναν άνθρωπο, δάσκαλο, ο οποίος έδωσε στα παιδιά ένα φυλάδιο με κάποια λόγια του Αγίου Ιωάννη Χρυσοστόμου και κάποιον πατέρων άλλων για το θέμα της ομοφιλοφιλίας. Και τον κυνήγησε το Υπουργείο και τον έπαψε στα καθήκοντα. Και βγήκαν σε διάφορες ιστοσελίδες και και την υπερασπίζονται. Εγώ παρατήρησα όμως ότι αυτός ο άνθρωπος, κατά τη γνώμη μου, δεν έκανε μόνο διαδικαστική. Δηλαδή, δήλωσε ότι εγώ λέω, παρουσιάζω, θέλω να παρουσιάσω στα παιδιά την άποψη της Εκκλησίας για αυτό το θέμα και αυτό κάνω. Δεν πήρε θέση όμως και εγώ πιστεύω αυτό. Ήθελα να άποψη σε αυτό. Ναι. Ξέρετε, εμείς που στις ανάλυσεις καταστάσεις, αυτά μας φαίνονται πάρα πολύ καλά. Εμείς στο σχολείο μαθαίναμε το Άγιο Άγιο Χρυσόστομο και τον Άγιο του Βασιλείου του Λόγου, τον Άγιο Γρηγόρη, το πρωτότυπο. Διαβάζαμε τους λόγους τους. Τώρα ακούστε στο σχολείο μια φράση και είναι επανάσταση. Είναι ακριβώς αυτό ότι δεν είναι πλέον η Ελλάδα. Είναι η Δύση. Η Ελλάδα πλέον καθοδηγείται από την Ευρώπη. Δεν είναι προηγούμενη σύμφωνα με τη δική μας παράδοση, τη δική μας κουλτούρα, το δικό μας πολιτισμό. Αλλά ενεργούμε σύμφωνα με το χεισμά της ζωής. Τι θα πούνε αυτοί. Και όλα τα κανάλια, όλα τα νομίζουμε ότι αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί και εμείς δυστυχώς έχουμε φυσιολογική στην τηλεόραση και ό,τι λέει η τηλεόραση είναι η αλήθεια. Δεν τη διαβάζουμε, δεν μελετούμε, δεν προσευχόμαστε και έτσι δεν στο πράγμα. Είναι τραγικό δηλαδή πριν 50 και 60 χρόνια να διαβάζουμε τον Άγιο Χρυσόστομο από το πρωτότυπο και να γίνει το μάθημά μας και τώρα να παίρνει μια φράση του Αγίου Χρυσόστομου και να γίνει Σάββατος και Επανάσταση και να θέλουμε να το πετάξουμε απ' έξω. Και να λέμε ότι είναι η ρητορική μίσους ο Άγιος Χρυσόστομος. Ποιος αυτή η Άγια είναι απέραντα. Και θα πει στο μεγάλο, φύγε του να έχει πήγε στην εξορία. Και εγώ και έγραφε γράμματα που έθελαν να κάνουν για αυτούς που τον εδίωκαν. Αυτούς που δημιουργούν, αυτούς που τον έγραφε στην εξορία και πέθανε στην εξορία. Αυτό είναι το ελληνικό κράτος σήμερα. Αυτό είναι αδιαρρόφητο το ελληνικό κράτος. Γι' αυτό πρέπει τα παιδιά μας να μπορέσουμε να πράξουμε να δημιουργήσουμε μια νέα γενιά να πιστεύει στις αξίες που υπάρχουν στον κόσμο. Με συγχωρείτε να πω και αυτό. Εγώ επειδή κάποια στιγμή με τότε του COVID και τα λοιπά, διώχθηκα πολύ με δικαστήρια, με φυλακίσαν και τα λοιπά. Και κάποια στιγμή με πήραν τηλέφωνο από τις αγωνίες και μου λένε πως θέλουν να πάνε να παρακολουθήσουν κάτι μαθήματα γονέων και τα λοιπά. Την αστυνομία. Τους έβαλα στον τηλέφωνο και δεν τους συγκλώβησα. Δεν με ξαναπαίρνω. Θέλω να ρωτήσω τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για τους ανθρώπους που έρχονται πρώτοι από κάποια νίκη απέναντι στον νόμο. Όπως αυτός ο άνθρωπος τώρα, αυτός ο καθηγητής, που θα θέλει ένα καλό δικηγόρο και να υπερασπιστεί. Ποιος θα τον πληρώσει αυτό το δικηγόρο? Και για τον Καλαϊζιδάκη που είπατε, για τον Παλαιοχριστιανό, το οποίο τον εγκαταλείψαμε όλοι, δεν μπορούσαμε να το βοηθήσουμε. Το ανθρώπου αυτού πήρανε τα 5 παιδιά στο ίδρυμα και το ένα νεογέννητο το πήραν την αγκαλιά της μάνας του που φύλασε και πήγε στο ίδρυμα και οι γονείς 21 μήνες φυλακή ήταν δύο δικάστηκαν. Σε μία αναφέρθηκε η άλλη, κανένας από εμάς δεν ήταν δικαστής. Ξέρω τι ήταν. Κάτι άφησε την δικηγόρη, ένα θέμα που καταφανώς οι άνθρωποι είχαν δει, δεν είχαμε λεπτά να το εργαστούν και δεν είμαστε εμείς πουθενά, ούτε οι πολυτεχνικές οργανώσεις, να πούνε κάτι, η Εκκλησία να έκανε αυτό τον άνθρωπο που το πήρε τα παιδιά του. Δηλαδή να παίρνουμε λόγια, να κάνουμε κάτι. Γι' αυτό εγώ θα ήθελα να κάνω ένα
Αλλά εσύ να βοηθάμε, να διορίζουμε δικηγόρους. Και αυτό δεν πρέπει να οργανωθούμε. Δεν θα κάνουμε έτσι μια οργάνωση φωτοβολική. Κάνουμε οργάνωση όπως μετά από τον νόμο, με σωματεία, θα έχουμε ταμείο και θα υπάρχει μια δυνατότητα να έχουμε κάποιες ενισχύσεις οικονομικές. Είναι ντροπή για το κράτος πάντως αυτό που έγινε με αυτό το παραδοσιακό. Είναι ντροπή για το κράτος. Και για μας, για μας. Για μας το κράτος. Θα μην γυρίσει το εξέγγελο. Δύο μάρτυρες περάσπισης, οι οποίοι ήταν ο ένας γραφικότατος, ο άλλος πισόφρελος, δηλαδή καμία. Και ουσιαστικά τι είπε ο πρόεδρος, είπε ότι κοιτάξτε, την ώρα 21 μήνες φυλακής αυτόνης στην 10η, γιατί λέει απάξαν το μωρό τους από το λευτήριο και πήγανε, επειδή θέλαμε να πήγε η κοπέλα η πιθανή στο λευτήριο, γιατί πραγματικά πήγε για να μην στράβουν το μωρό, γι' αυτό δεν στάσει στο χείλος του θανάτου κοπέλα. Και όταν πια δεν γινόταν να λες πήγε στο λευτήριο, πήγε στο Αλεξάνδρου που λέγανε όλοι οι πέρα τέλος πάντων. Με το που εμφανίστηκε στο Αλεξάνδρου, αμέσως στο πολιτήριο του πώς ειδοποίησε την εισαγγελέα και ήξερε η κοπέλα που πηγαίνει στο μωρό και στο πάρει μόλις και καλά. Και όταν πια έφτασε ο λόγος του τέλη, πήγαν το μωρό του και φύγανε. Και γι' αυτό καταδικαστήκαν 21 μήνες φυλακή και ο ένας και ο άλλος. Και τους είπε ο πρόεδρος του ΕΕ, κοιτάξτε, επειδή δεν λύστηκε ότι την άλλη φορά θα συμμορφωθείτε και θα συνεργαστείτε με την πολιτεία, να ξέρετε, λέει ότι αυτό θα πάρει την άλλη στην πραγματικότητα, δηλαδή τους καταδίκασαν, επειδή δεν συμμορφώθηκαν με αυτό που ήθελε η πολιτεία, δηλαδή τους πάρει το παιδί. Και θα το ψήφισαν ουσιαστικά. Και αυτό ουσιαστικά είναι το πρώτο παράδειγμα, θα το πείσουμε και οι άλλοι, όσοι δεν θέλουν να εμβολιάσουν τα παιδιά τους, όσοι δεν σκέφτονται στη συγχρονική διαπαιδαγώγηση. Έπονται αυτά. Πρέπει να είμαστε εκεί. Γι' αυτό λέμε λοιπόν, σήμερα δεν πρέπει να ξεκινήσουμε. Και νομίζω υπάρχει ένα σύλλογο που πρόσφατα λέγεται Πανελλήνια Ένωση για την Προστασία του Παιδιού. Για να μην πάμε τώρα, έχει ευρύτερη λύση. Δεν είναι ένα σύλλογο. Σε κάθε πόλη πρέπει να υπάρχει ένα σύλλογο που να ασχολείται με αυτό. Αυτό είναι πανελλήνιο, έχει κάνει πολύ καλή συζήτηση, έχει δώσει στην ιεραρχία στο έχει δώσει στο Άγιο Όρος στο και περιμένει απάντηση στο σύλλογο του Παιδιού κτλ. Είναι πολύ δυναμικό. Εμείς δεν κάναμε δύο από πέρα. Πρώτον. Και δεύτερον, θα συνεργαστούμε, επειδή έχουμε ξεκινήσει μια κίνηση να καταπληκτούμε ενάντια στο κράτος για την υποχρεωτικότητα του μαθήματος της σεξουαλικής αγωγής. Θα συνεργαστούμε να μάθουμε αυτό το σύλλογο. Δεν είναι κακό να γίνει κάτι σήμερα. Όλοι να ενεργοποιηθούν όλοι οι γονείς. Και γιατί η απόσταση πολλές φορές δυσκολεύεται. Αυτό είναι ένα δύσκολο θέμα. Ένας ο οποίος έχει σπουδθεί πολύ είναι ο πατήρ Πέτρος Ευθύς. Αν θέλετε μπροστά να το πεις, αυτός έχει σπουδθεί με το θέμα που πρέπει να σας πληροφορήσει. Για όπως σας ναι. Εγώ δεν είμαι αγοράς, συγγνώμη, έτσι, άμα
πούμε πιο δυνατά. Να αφήσω τα εξή, λέω ότι αυτό με το παλαιοχριστιανό, επειδή για να πάει αυτό που κατάλαβα αυτό που είπατε, είναι ότι θέλανε να κρύψουν τον παλαιοχριστιανό. Προφανώς, όλα παρακολουθούν. Ότι θέλανε να κρύψουν το θέμα της ελληνικής τάξης. Οπότε, εγώ απλά θα πω ότι γενικότερα καλό είναι να υπάρχει μια στήριξη γενικότερα του χριστιανισμού και σαν να υπάρχει μια οργάνωση υποστήριξη των δικαιωμάτων των χριστιανών γενικότερα. Πέρα από αυτό που υπάρχει και υποστήριξη της οικογένειας. Στη δεκαετία του 60 αναρωτιόντουσαν όλοι γιατί η Ελλάδα έχει χαμηλή εγκληματικότητα, ναρκωτικά κτλ. Τότε ο Κίσινγκερ, ο οποίος μισούσε την Ελλάδα, γύρισε και είπε ότι επειδή έχει οικογένεια, πολύ σταθερή και γερή και θρησκεία. Λοιπόν, αυτό θα το διαλύσουμε. Από ό,τι είδατε λοιπόν, η κατάληξη της διάλυσης της οικογένειας, της πατρίδας και της θρησκείας έχει γίνει. Δυστυχώς. Εγώ προσωπικά θα πω για τον εαυτό μου που πήγαινα κάθε Κυριακή τα παιδιά μου στην εκκλησία, από μικρά. Παρόλα αυτά, τώρα τα παιδιά μου δεν πάνε στην εκκλησία. Λοιπόν, και έχω στην ακολουθία, δεν μιλάω, δεν έχω το δικαίωμα να μιλήσω. Προσπαθώ να πάρω τα εγγόνια, να τα φέρω, να τα κοινωνήσω κτλ. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται στα σχολεία που πάνε τώρα τα παιδιά αυτά με τις παρέες που βγαίνουν αργότερα. Πώς διαλύεται η οικογένεια, στα καλά καθούμενα, έχουν το λόγο και το σκοπό που έχουν κάνει οι διάφορες κυβερνήσεις που δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, παγκόσμια, για να διαλυθεί παντελώς η Ελλάδα. Πάντως το μεγάλο θέμα είναι σχέση και ελπίζουμε ότι θα δώσει κάποια λύση η οποία θα είναι διαφορετική από αυτή που περιμένουμε αυτή η ισοδομή και αυτή που λάβουμε στις σχέσεις. Εγώ θα ήθελα να τονίσω ότι κάποια εμβόλια που είναι δημοκρατικά για να πάμε με δικά σχολεία, κάτι που δεν αναφέρεται από τα σχολεία, έχουν μέσα 3 εμβόλια προσωπικά, έχουν μέσα μερικές σειρές κατώτατων εμβολίων. Το οποίο θεωρώ ότι όχι μόνοι πρέπει να ενημερωθούν, και ένας λόγος που πρέπει να αντιδράσουν για αυτό, τουλάχιστον να μην είναι δημοκρατικά. Μάλιστα. Τα κρατικά πρωτόκολλα όμως. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, εγώ θα
Άρης, την Αντίνα και την Φινάνισε. Τι πάνε να κάνεις? Πρέπει να αναλυθεί ο νόμος, να υπάρχουν αυτά τα δικαιώματα. Υπάρχουν στους νόμους, αυτό που θα έχουμε γνωρίσει. Μπορεί να ρίξει πολλά, αλλά δεν μας πληρώμαστε, να ενδιαφερόμαστε. Γι' αυτό πρέπει να το δούμε. Για να το λέει ο Άγιος Διαδρός σημαίνει ότι μπορεί να γίνει. Ότι ο κόσμος δεν έχει καθόλου. Μπορεί να γίνει κάτι. Αλλά θα κάνουμε κάτι. Δεν μπορούμε να κάνουμε μόνο τα άσχημα, να τα ελοπίσουμε, να τα σχολιάζουμε και να μένουμε πια από αυτό. Δεν θα κάνουμε. Θέλω όμως αυτό που είπε η Νίκη, ότι αν υπάρχει πίεση από τον κόσμο, δηλαδή αν ο κόσμος οργανωθεί και πιέσει, έτσι γίνεται. Δηλαδή δεν είναι κάποιες πολιτικές ομάδες. Ουσιαστικά υποχωρείται η νομοθεσία και όλα. Δηλαδή αν αφήσουμε το κάθε ένα άνθρωπο απέναντι σε αυτό το κράτος και σε αυτή τη νομοθεσία μόνο του, τότε προφανώς θα τον εμείς να σκοτάδι. Αν όλοι όμως οργανωθούμε και είμαστε δίπλα σε κάθε ένα που αντιτάσσει την πολιτική, τότε θα κάνει ένα βήμα πίσω. Έτσι γίνονται τα πράγματα. Δηλαδή και αυτό πότε κάνει πίσω, όταν αισθάνεται ότι κάποια κοινωνική ομάδα που έχει φωνή και το δίκαιο της. Λοιπόν, για να το λέει ο Άγιος, το φίλιο σημαίνει ότι ακόμα υπάρχει περιθώριο για να βοηθούν. Δεν έχει αυτό. Να ρωτήσω και εγώ κάτι, έτσι, από την σύσταση του ελληνικού κράτους. Ζούμε αυτό το near master voice, νομίζω. Γιατί αυτές τις μέρες φαίνεται ότι από τότε, από το 1834, ας πούμε, τώρα είναι η χειρότερη περίοδος. Ποιος φταίει, δηλαδή, είναι μεγαλύτερη πίεση απ' έξω, είμαστε εμείς χειρότεροι, τι φταίει? Κοιτάξτε, υπάρχει μια αποδυνάμωση σιγά-σιγά. Στην αρχή είχε μεγάλη αντίσταση από την Εκκλησία, γιατί ακόμα ζούσαμε την εποχή της Οθωμανίας, που η Εκκλησία ήταν πολύ δυνατή. Να σκεφτούμε ότι τότε το Πατριαρχείο είχε ισχύ από την Βιέννη μέχρι την Μοσούλη. Και ήταν ένας πατριάρχης. Και οι άνθρωποι είχαν μεγάλη πίστη στην Εκκλησία. Αλλά σιγά-σιγά αρχίζει να ξεφτίζει με όλη την προπαγάνδα που γίνεται με τους κλπ. Αρχίζει να ξεφτίζει αυτό το πράγμα, αυτή η πίστη στην Εκκλησία. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν μικρός στο χωριό, η Κυριακή ήταν όλη στην Εκκλησία. Και αν έγινε κάποια αρρώστια και στο παιδί που είναι. Σήμερα δεν μπορεί κανένα στην Εκκλησία. Υπάρχει μια υποβάθμιση συνέχεια. Και αυτό σημαίνει ότι εφόσον έχει υποβαθμιστεί η πίστη, ο καθένας μπορεί να μας κάνει το οργανάκι και να μας βάλει ό,τι θέλει. Η θρησκεία ήταν η αντίσταση, η ορθόδοξη ήταν η αντίσταση. Και αυτό βλέπουμε και όλους τους πόλεμους, όλες αυτές τις αλλαγές, τις μεγάλες που κάνουμε, ποιες είναι οι περισσότερες που είναι, όχι απλώς παράδεκτες, αλλά πολύ νομικές και πολύ, ας έρθει και μια λέξη, δηλαδή έχετε τεσσέρες. Η Εκκλησία είναι ο αντίπαλος. Κανένας μας δεν υπάρχει αυτό το η Εκκλησία. Οπότε είναι μια συνεχή φράση στην Εκκλησία. Δεν υπάρχει πλέον καμία εκτίμηση στους ιερείς και στους λαϊκούς. Οπότε αυτοί είχαν γνώμη, είχαν δικαιώματα, είχαν δυνατότητα να έχουν στην κοινωνία. Δεν ερχόμαστε καθόλου. Και αυτό είναι ο λόγος. Έχει εξασθενήσει πίστη. Ψυχρά θα ψυχρανθεί η αποκάλυψη, θα ψυχρανθεί η πίστη των χωρών. Έτσι εκεί είμαστε σε αυτούς τους χρόνους. Θεέ